Ο γάμος δεν είναι απλά μια συμβίωση. Δεν παντρεύεσαι για να σου φτιάξει ο άλλος ή η άλλη την ζωή. Παντρεύεσαι για να φτιάξεις τον εαυτό σου, μαζί όμως με τον άλλον και με την άλλη. Στην οποιαδήποτε σχέση μπαίνει ο Χριστός ανάμεσά σας, τότε γίνεται το θαύμα. Τότε η αγάπη σας παίρνει άλλη διάσταση. Γίνεται ανιδιοτελής, είναι αληθινή. Τότε ακόμα και στις δυσκολίες υπάρχει η ελπίδα, η πίστη, η βεβαιότητα ότι στο τέλος όλα θα πάνε καλά. Θυμήσου τα λόγια του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Ο γάμος πρέπει να έχει ειρήνη και συμφωνία. Δηλαδή, ο γάμος δεν είναι μόνο για τους δύο έτσι απλά. Είναι για την οικογένεια που χτίζεται, για την αγάπη που προσφέρεται στον κόσμο. Κράτα αυτή την ελπίδα στην καρδιά σου. Ο Θεός είναι μαζί σου σε κάθε βήμα. Και να θυμάσαι, η αγάπη νικάει τα πάντα.